Γεια χαρά σε όλους τους οδηγούς. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πραγματικό τρίγωνο ασφαλείας του αυτοκινήτου μας. Το τρίγωνο ασφαλείας που εννοούμε συνήθως είναι αυτό που όταν για παράδειγμα μείνει το αμάξι μας, θα το τοποθετήσουμε κάποια δεκάδες μέτρα πριν από αυτό, έτσι ώστε να προειδοποιήσουμε τους διερχόμενους οδηγούς. Αν δούμε τα πράγματα τώρα από μια άλλη σκοπιά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι άλλο ένα τρίγωνο ασφαλείας δημιουργείται από τρία μέρη του αυτοκινήτου μας, τα οποία είναι βασικά για την ασφαλή του οδήγηση. Το πραγματικό τρίγωνο ασφαλείας λοιπόν αποτελείται από τα φρένα του αυτοκινήτου, τα ελαστικά και την ανάρτηση. Αυτά τα τρία μέρη του αυτοκινήτου μας συνεργάζονται για τη βασική του λειτουργία που είναι η κίνηση. Επιτάχυνση, επιβράδυνση, στρίψιμο. Και λέγεται τρίγωνο ασφαλείας και όχι π.χ. τρία βασικά πράγματα για έναν και βασικό λόγο. Γιατί όταν λείπει ένα από τα τρία, σπάει το τρίγωνο ασφαλείας. Δηλαδή όταν δεν λειτουργεί το ένα συστατικό, τότε σταματάει και η λειτουργία των υπολείπων δύο. Είναι προφανές πως όταν δεν έχουμε φρένα, όσο καλά ελαστικά και να έχουμε, το αμάξι μας δεν θα σταματήσει. Όπως επίσης και όσο δυνατά φρένα και να έχουμε, αν δεν έχουμε καλά ελαστικά, πάλι θα συμβεί το ίδιο. Εκεί που γίνεται η μεγάλη παρανόηση και σύγχυση είναι στο σύστημα της ανάρτησης, την οποία εμείς για λόγους ευκολίας θα θεωρήσουμε μόνο τα αμορτισέρ. Η κύρια δουλειά της ανάρτησής μας δεν είναι η άνεση στην οδήγηση. Η ανάρτηση έχει το κύριο έργο να κρατάει συνεχώς το ελαστικό μας σε επαφή με την άσφαλτο. Άρα αν έχει φθαρεί το αμορτισέρ μας και σε μια επικείμενη ανομαλία του οδοστρώματος ο τροχός μας μετά χοροπηδάει, έχοντας 30% λιγότερη επαφή με την άσφαλτο, είναι σαν να έχουμε τουλάχιστον 30% λιγότερα φρένα και κράτημα. Άρα και η ανάρτηση έχει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο τρίγωνο ασφαλείας του αυτοκινήτου μας. Παρόλο που και τα τρία είναι σημαντικά, αν υποχρεωνόμουν να βάλω μία προτεραιότητα, τότε αυτή σίγουρα θα ήταν πρώτον τα φρένα, δεύτερον τα ελαστικά και τρίτον η ανάρτηση. Ο έλεγχος θα πρέπει να γίνεται από μηχανικούς σε συνεργεία, όμως παρόλο που ο σκοπός του βίντεο δεν είναι αυτός, μπορούμε να αναφέρουμε επιγραμματικά κάποια σημάδια φθοράς που θα μπορούσε να παρατηρήσει ο οδηγός σε καθένα από αυτά. Για τα φρένα κάποια σημάδια φθοράς θα ήταν αν το πεντάλ του φρένου βουλιάζει αρκετά, αν έχει δονήσεις στο φρενάρισμα, αν κατά το φρενάρισμα το αμάξι τραβάει από αριστερά ή δεξιά και γενικότερα οποιοδήποτε τρίξιμο κατά το φρενάρισμα ή μεγαλύτερη προσπάθεια ακινητοποίησης από το συνηθισμένο. Όσον αφορά τα ελαστικά μας, μία οπτική επαφή είναι αρκετή. Ρογμές ή φουσκώματα, καθώς και πέλαιμα κάτω από το δίκτυο φθοράς ελαστικών είναι προφανή σημάδια μαζί με τη χρονολογία του ελαστικού. Τα σημάδια φθοράς γίνονται εντονότερα στη βροχή, με συχνότερα σπινιαρίσματα και αρκετή υδρολίσθηση. Τέλος, σε σχέση με τα αμορτισέρ, κάποια σημάδια φθοράς είναι τα εξής. Το αμάξι συνεχίζει να κάνει ταλάντωση μετά από κάποια ανομαλία του εδάφους, ή όταν για παράδειγμα υπάρχει ανομοιόμορφη φθορά των ελαστικών, θόρυβος στα σαμαράκια ή σε στροφές και μειωμένη σταθερότητα στις στροφές, με το αμάξωμα να γέρνει υπερβολικά. Αυτά λοιπόν ήταν κάποια βασικά σημάδια τα οποία μπορεί να παρατηρήσει ένας μέσος οδηγός στο αυτοκίνητό του σχετικά με τα φρένα, τα ελαστικά και την ανάρτησή του. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πάντα να συμβουλευόσετε το μηχανικό σας, να θυμόσαστε πως ένα συστατικό από τα τρία να μην λειτουργεί σωστά θέτει σε κίνδυνο την ασφαλή οδήγηση. Ευχαριστώ για τη θέαση και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.